Σκοπός του μαθήματος είναι η εξοικείωση των χρηστών με τη δημιουργία νέου δελτίου, τη δημιουργία εκδόσεων-υποεκδόσεων καθώς και την υποβολή του τεχνικού δελτίου πράξης από τον δικαιούχο στη διαχειριστική αρχή. Προκειμένου να δημιουργηθεί νέο τεχνικό δελτίο πράξης, θα πρέπει να υπάρχει στο OPS πρόσκληση ελεγμένη και να είναι ενεργή. Πραγματοποιούμε είσοδο στο ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα και στο υποσύστημα διαχείρισης δελτίων. Στην περιοχή εργασίας του χρήστη εμφανίζεται προεπιλεγμένο για όλους τους χρήστες το τεχνικό δελτίο πράξης σε κατάσταση αναζήτησης. Επιλέγουμε Δημιουργία. Εμφανίζεται αναδυόμενο παράθυρο με τις επιλογές Δημιουργία χρησιμοποιείται για τη δημιουργία νέου δελτίου, Δημιουργία νέας έκδοσης χρησιμοποιείται για τη δημιουργία τροποποίησης, επικαιροποίησης, ορθής επανάληψης υπάρχοντος δελτίου και Αντιγραφή χρησιμοποιείται για τη δημιουργία νέου δελτίου με αντιγραφή ενός υπάρχοντος δελτίου. Για τη δημιουργία νέου δελτίου επιλέγουμε Δημιουργία, εμφανίζονται τα υποχρεωτικά πεδία ΑΑ πρόσκλησης και τίτλος. Υποχρεωτικά είναι όλα τα πεδία με κόκκινο αστεράκι στο τέλος της περιγραφής του πεδίου. Συμπληρώνουμε τον αύξοντα αριθμό της πρόσκλησης για την οποία επιθυμούμε να υποβάλουμε τεχνικό δελτίο πράξης χρησιμοποιώντας τον φακό αναζήτησης. Αναζητούμε την επιθυμητή πρόσκληση, την επιλέγουμε και πληκτρολογούμε τον τίτλο της πράξης. Ολοκληρώνουμε πατώντας Αποδοχή. Το σύστημα ενεργοποιεί την οθόνη με τίτλο Τεχνικό δελτίο πράξης Δημιουργία και προσυμπληρώνει δεδομένα σε υποχρεωτικά πεδία των τμήματων. Στο τμήμα Α, στο τμήμα Β και στο τμήμα Γ. Πρέπει να καταχωρήσουμε δεδομένα στο υποχρεωτικό πεδίο γεωγραφική θέση του τμήματος Γ, ώστε να ενεργοποιηθεί η επιλογή Δημιουργία. Επιλέγουμε την προσθήκη από τον αντίστοιχο πίνακα και από το αναδυόμενο παράθυρο με χρήση του φακού αναζήτησης εισάγουμε τη γεωγραφική θέση. Δίνεται η δυνατότητα επιλογής επίπεδου ανάμεσα σε περιφέρεια, νομό και δήμο. Στη συνέχεια εισάγουμε το ποσοστό που αντιστοιχεί στην καταχωρισμένη γεωγραφική θέση και επιλέγουμε Αποδοχή. Το σύστημα εισάγει τα δεδομένα στον πίνακα και καθαρίζει τα πεδία για την επόμενη καταχώρηση. Συνιστάται να χρησιμοποιούμε το ίδιο επίπεδο γεωγραφικής περιοχής κατά την καταχώρηση των εγγραφών στον πίνακα. Τέλος, επιλέγοντας Κλείσιμο, απενεργοποιούμε το αναδυόμενο παράθυρο και επιστρέφουμε στην οθόνη του τεχνικού δελτίου πράξης με καταχωρισμένες τις δύο εγγραφές στον πίνακα γεωγραφική θέση. Επιλέγουμε τη δημιουργία από τη γραμμή εργαλείων. Το σύστημα εμφανίζει μήνυμα αποθήκευσης και με επιλογή του OK κλείνουμε το μήνυμα και επιστρέφουμε στην οθόνη. Μετά τη δημιουργία του δελτίου, ο τίτλος της οθόνης από τεχνικό δελτίο πράξης Δημιουργία αλλάζει σε τεχνικό δελτίο πράξης Επεξεργασία και αντικαθίσταται η επιλογή Δημιουργία με την αποθήκευση. Το σύστημα αποδίδει κωδικό MIS κατάσταση πράξης υπό προετοιμασία, έκδοση υπό έκδοση 1, κατάσταση τεχνικού δελτίου υπό υποβολή και μοναδικό αριθμό συστήματος ID. Εμφανίζεται επίσης η προθεσμία υποβολής του δελτίου όπως έχει οριστεί στην πρόσκληση. Μεταβαίνουμε στο τμήμα Α και ξεκινάμε με την καταχώρηση των δεδομένων. Ιδιαίτερη προσοχή θα πρέπει να δοθεί στη συμπλήρωση των πεδίων τίτλος πράξης και τίτλος πράξης στα αγγλικά, σύμφωνα με τις οδηγίες συγγραφής που έχουν αναρτηθεί στην ιστοσελίδα της ειδικής υπηρεσίας και που μπορείτε να βρείτε στον σύνδεσμο οδηγίες της οθόνης μας. Ο τίτλος πράξης σε ελληνικά και αγγλικά αναρτάται στις ιστοσελίδες του ΕΣΠΑ και της ενημέρωσης πολιτών. Συμπληρώνουμε τα απαραίτητα πεδία με λευκό φόντο και επιλέγουμε τα κατάλληλα checkbox όπου απαιτείται ανάλογα με τη φύση του έργου. Αν ορίζεται στην πρόσκληση ότι για την πράξη απαιτείται να γίνει συλλογή προσωπικών δεδομένων, επιλέγουμε το αντίστοιχο checkbox και ενεργοποιούνται προς συμπλήρωση τα πεδία επίπεδο συλλογής και αρμόδιος συλλογής δεδομένων. Προτείνεται να πραγματοποιούμε αποθήκευση μετά από τη συμπλήρωση του κάθε τμήματος και στα πεδία κειμένου που απαιτούν αρκετή ώρα για τη συμπλήρωσή τους. Μετά από κάθε αποθήκευση, το σύστημα εμφανίζει επιτυχή επεξεργασία δελτίου. Συνεχίζουμε με τη συμπλήρωση του τμήματος Β, στοιχεία δικαιούχων, εμπλεκόμενοι φορείς. Το σύστημα προσυμπληρώνει γραμμή με τον κωδικό φορέα του δικαιούχου
και εμείς πρέπει να ενημερώσουμε τα υπόλοιπα στοιχεία χρησιμοποιώντας την επεξεργασία της εγγραφής. Ολοκληρώνοντας την καταχώρηση όλων των στοιχείων του υπεύθυνου πράξης, επιλέγουμε αποδοχή για κλείσιμο του παραθύρου. Με το κουμπί προσθήκη του πίνακα μπορούμε να καταχωρήσουμε όλους τους υπόλοιπους φορείς που εμπλέκονται στην υλοποίηση του έργου. Από το αναδυόμενο παράθυρο επιλέγουμε πρώτα τον επιθυμητό ρόλο και έπειτα τον φορέα με τη χρήση του φακού αναζήτησης. Μπορούμε χρησιμοποιώντας την αναζήτηση, το φιλτράρισμα, να πληκτρολογήσουμε είτε τον κωδικό του φορέα, είτε μέρος της επωνυμίας και να επιλέξουμε τον επιθυμητό φορέα. Το παράθυρο αδειάζει, συνεχίζουμε με τις υπόλοιπες καταχωρήσεις μας και όταν ολοκληρώσουμε πατάμε κλείσιμο για απενεργοποίηση του αναδυόμενου παραθύρου και επιστροφή στην οθόνη του δελτίου μας. Η επιλογή AI που βρίσκεται σε κάθε εγγραφή του πίνακα δίνει τη δυνατότητα για κατέβασμα ενός αρχείου PDF με τα στοιχεία του φορέα. Επιλέγουμε αποθήκευση, όπως είπαμε, ανατακτά χρονικά διαστήματα για να μην χάσουμε την δουλειά που έχουμε πραγματοποιήσει. Στη συνέχεια μεταβαίνουμε στο τμήμα Γ. Στο τμήμα Γ βλέπουμε προσυμπληρωμένα πεδία που αφορούν στα δεδομένα της πρόσκλησης και στον φορέα έγκρισης. Στο τμήμα Γ δηλώνουμε αν πρόκειται για μια οριζόντια πράξη και αν ναι, τότε συμπληρώνουμε τον κατάλληλο κωδικό κατανομής οριζόντιας πράξης. Βλέπουμε τη γεωγραφική θέση που προσυμπληρώσαμε νωρίτερα για να δημιουργήσουμε το δελτίο με τις δύο εγγραφές και τα ποσοστά των 50% σε κάθε εγγραφή. Εδώ πέρα να αναφέρουμε ότι ποσοστά πρέπει να αθροίζουν στο 100%. Αν δεν έχουμε συμπληρώσει ή έχουμε ξεχάσει κάποιες από τις εγγραφές, μπορούμε να συνεχίσουμε την προσθήκη των υπόλοιπων εγγραφών μας και να διορθώσουμε αντίστοιχα τα ποσοστά ώστε να αθροίζουν στο 100%. Οι κωδικοί προγράμματος προσυμπληρώνονται αυτόματα από το σύστημα και συνεχίζουμε στο τμήμα Δ, που είναι το τμήμα του φυσικού αντικειμένου. Ιδιαίτερη προσοχή θα πρέπει να δώσουμε στο πεδίο επικοινωνιακή περιγραφή φυσικού αντικειμένου πράξης και να συμπληρωθεί σύμφωνα με τις οδηγίες συγγραφής όπως αναφέραμε νωρίτερα και για τον τίτλο της πράξης σε ελληνικά και αγγλικά. Συμπληρώνουμε όλα τα πεδία κειμένου του τμήματος Δ φυσικό αντικείμενο. Στο κάτω μέρος του τμήματος επιλέγουμε το «Πατήστε εδώ για πληροφορίες για την ενσωμάτωση των οριζόντιων πολιτικών από την πράξη» και εμφανίζονται προς συμπλήρωση τα παρακάτω πεδία. Ολοκληρώνοντας με την καταχώρηση δεδομένων στα πεδία κειμένου του τμήματος Δ, μεταβαίνουμε στο τμήμα Ε1 που αφορά τους δείκτες παρακολούθησης. Το τμήμα περιέχει τον πίνακα δείκτες πράξης και αποτελέσματος επιχειρησιακού προγράμματος. Όταν η διαχειριστική αρχή έχει αναρτήσει δελτία ταυτότητας δείκτη στην πρόσκληση, τότε από την επιλογή δελτία ταυτότητας δίνει τη δυνατότητα να τα κατεβάσουμε στον υπολογιστή μας. Με επιλογή του προσθήκη εμφανίζεται αναδυόμενο παράθυρο για καταχώρηση των δικτών μας. Από το πεδίο κωδικός δείκτη με τον φακό αναζήτησης εμφανίζουμε τη λίστα η οποία παρουσιάζει δύο δείκτες. Είναι οι δείκτες οι οποίοι έχουν δηλωθεί στην πρόσκληση. Επιλέγουμε τον πρώτο δείκτη και εισάγουμε τιμή στόχου σύνολο και τιμή στόχου γυναίκες και άνδρες. Ο επιμερισμός της τιμής στόχου σε άνδρες και γυναίκες είναι υποχρεωτικός, καθώς έχει δηλωθεί για το συγκεκριμένο δείκτη η διάσταση φύλου ναι. Πατάμε αποδοχή για καταχώρηση του πρώτου δείκτη στο δελτίο μας και συνεχίζουμε με τον επόμενο δείκτη επιλέγοντας πάλι τον φακό αναζήτηση. Η λίστα φέρνει μόνο τον διαθέσιμο δείκτη, τον επιλέγουμε και καταχωρίζουμε τις νέες τιμές. Πατάμε πάλι αποδοχή και εφόσον έχουμε ολοκληρώσει την καταχώρηση των δύο δικτών στο δελτίο μας, πατάμε κλείσιμο για απενεργοποίηση του παραθύρου. Συνεχίζουμε με το τμήμα Ε2, τη συνάφεια της πράξης με τους στόχους και τα αποτελέσματα του επιχειρησιακού προγράμματος. Εμφανίζεται η επιλογή «Πατήστε εδώ για πληροφορίες για τη σκοπιμότητα της πράξης» και ενεργοποιούνται πεδία κειμένου. Ο χρήστης συμπληρώνει τα πεδία κειμένου και στο κάτω μέρος του τμήματος εμφανίζεται η επιλογή «Υπάρχουν συσχετιζόμενες πράξεις».
Επιλέγουμε το checkbox «Υπάρχουν συσχετιζόμενες πράξεις» και εμφανίζεται πίνακας για την καταχώρηση των συσχετιζόμενων πράξεων. Επιλέγουμε προσθήκη από τον πίνακα και στο αναδυόμενο παράθυρο συμπληρώνουμε τα στοιχεία της πράξης με την οποία συσχετίζεται, παραδείγματος χάρη τον κωδικό MIS, τον δικαιούχο, τα οικονομικά στοιχεία κλπ. Συνεχίζουμε με το τμήμα ΣΥΓΜΑ-ΤΑΦ, προγραμματισμός υλοποίησης πράξης, ωριμότητα πράξης, επιλέγοντας προσθήκη στον πίνακα κατάλογος υποέργων. Εμφανίζεται αναδυόμενο παράθυρο για τη συμπλήρωση των υποέργων. Για να δημιουργηθεί νέο υποέργο θα πρέπει να συμπληρωθούν υποχρεωτικά το ΑΑ υποέργου, ο δικαιούχος και ο τίτλος. Ο κωδικός υποέργου αποδίδεται αυτόματα από το σύστημα μετά την αποθήκευση. Συμπληρώνουμε τα στοιχεία του υποέργου, πατάμε αποδοχή για καταχώρηση αυτού στον πίνακα και συνεχίζουμε με την καταχώρηση των υπόλοιπων υποέργων. Ολοκληρώνοντας, πατάμε κλείσιμο. Επιστρέφουμε στο δελτίο και στο κάτω μέρος του τμήματος συμπληρώνουμε το πεδίο κειμένου καθώς και την ημερομηνία έναρξης και λήξης της πράξης μας. Επιλέγουμε το τμήμα Ζ, χρηματοδοτικό σχέδιο, όπου βλέπουμε το σύστημα έχει συμπληρώσει αυτόματα τον πίνακα οικονομικά στοιχεία υποέργων βάσει του πίνακα κατάλογος υποέργων του παραπάνω τμήματος, του τμήματος ΣΥΓΜΑ-ΤΑΦ προϋπολογισμός υλοποίησης πράξης. Η επεξεργασία των οικονομικών στοιχείων των υποέργων μπορεί να γίνει είτε εδώ, είτε στο παραπάνω τμήμα. Επιλέγουμε προσθήκη στον πίνακα κατανομή δημόσιας δαπάνης πράξης ανακατηγορία δαπάνης και στο αναδυόμενο παράθυρο με τη βοήθεια του φακού αναζήτησης επιλέγουμε τις κατηγορίες δαπάνης. Η λίστα περιέχει μόνο τις τιμές που έχουν καταχωριστεί στην πρόσκληση. Τα πεδία που συμπληρώνονται αυτόματα έχουν γκρι χρώμα. Μετά την εισαγωγή όλων των διαθέσιμων από την πρόσκληση κατηγοριών δαπάνης, η επιλογή προσθήκη απενεργοποιείται. Συμπληρώνουμε τα ποσά χωρίς ΦΠΑ και τον ΦΠΑ για τη συνολική και την επιλέξιμη δημόσια δαπάνη του έργου. Επιλέγουμε τον πρώτο κωδικό κατηγορίας δαπάνης και εισάγουμε ποσά χωρίς ΦΠΑ και τον ΦΠΑ για τη συνολική δημόσια δαπάνη και την επιλέξιμη δημόσια δαπάνη. Στη συνέχεια πατάμε αποδοχή και συνεχίζουμε με την επόμενη κατηγορία δαπάνης. Εισάγουμε τα ποσά, αποδοχή και κλείσιμο του αναδυόμενου παραθύρου. Επιστρέφουμε στο δελτίο και βλέπουμε τις δύο κατηγορίες δαπανών, βάση παραστατικών και βάση απλοποιημένου κόστους, με τα ποσά και τα σύνολα αυτών. Μεταφερόμαστε στον επόμενο πίνακα του τμήματος, τον πίνακα χρηματοδότηση πράξης, επιλέγουμε προσθήκη και στο αναδυόμενο παράθυρο πρέπει να καταχωρήσουμε μία ή περισσότερες πηγές χρηματοδότησης, ανάλογα με τη φύση της πράξης καθώς και τα αντίστοιχα ποσά αυτής. Μετά την εισαγωγή των ποσών επιλέγουμε αποδοχή και συνεχίζουμε με την επόμενη καταχώρηση. Ολοκληρώνοντας και την καταχώρηση της δεύτερης πηγής χρηματοδότησης, επιλέγουμε αποδοχή για καταχώρηση αυτής στο πίνακα και κλείσιμο του παραθύρου μας. Κάτω από τον πίνακα υπάρχουν λευκά πεδία που ενημερώνονται αν απαιτείται ανάλογα με τη φύση του έργου και γκρίζα πεδία που ενημερώνονται αυτόματα από το σύστημα με τα σύνολα του πίνακα χρηματοδότηση πράξης. Στη συνέχεια, στον πίνακα ετήσια κατανομή, εισάγουμε τα ποσά που θα δαπανηθούν ανά έτος, επιλέγοντας προσθήκη, στο αναδυόμενο παράθυρο επιλέγουμε το έτος και εισάγουμε τα αντίστοιχα ποσά. Συνεχίζουμε για όλα τα έτη στα οποία θα υλοποιηθεί η πράξη μας και πατάμε κλείσιμο. Αν η πράξη είχε εγγραφεί στο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων στο παρελθόν, τσεκάρουμε το αντίστοιχο checkbox και εμφανίζεται πίνακας για καταχώρηση της αντίστοιχης πληροφορίας. Επιλέγουμε προσθήκη. Στο αναδυόμενο παράθυρο συμπληρώνουμε τα στοιχεία της σχετικής πράξης με υποχρεωτικό το πεδίο συγχρηματοδοτούμενη από Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο τελευταίος πίνακας του τμήματος χρηματοδοτικό σχέδιο αφορά το απλοποιημένο κόστος. Η προσθήκη στον πίνακα αυτών ενεργοποιείται αυτόματα από το σύστημα μόνο αν στην πρόσκληση έχουν καταχωριστεί επιλογές για απλοποιημένο κόστος. Αν λοιπόν η προσθήκη είναι ενεργή, την επιλέγουμε και συμπληρώνουμε το απλοποιημένο κόστος. Στην περίπτωση αυτή επιλέγουμε την κατηγορία δαπάνης.
εμφανίζεται μια δαπάνη βάση ποσοστού με ποσοστό 30%. Αν η κατηγορία δαπάνης αφορά κατά αποκοπή ποσό ή μοναδιαίο κόστος, ενημερώνονται τα αντίστοιχα πεδία με τις τιμές που έχουν οριστεί στην πρόσκληση. Συνεχίζουμε την καταχώρηση με το τμήμα Υπεύθυνη δήλωση νόμιμου εκπροσώπου δικαιούχου. Οφείλουμε να απαντήσουμε όλα τα ερωτήματα. Με ιδιαίτερη προσοχή το τελευταίο ερώτημα που λέει «Δηλώνουμε υπεύθυνο τα στοιχεία που περιλαμβάνονται στην πρόταση είναι αληθή και ακριβή». Συμπλήρωση του τμήματος συνημένα με τα συνοδευτικά έγγραφα υποβολής προτάσεων που απαιτούνται, όπως αυτά έχουν οριστεί στην πρόσκληση και σύμφωνα με τις οδηγίες που αναφέρονται στο βίντεο περιβάλλον εργασίας χρήστη. Στο τμήμα Ιστορικό μεταβολών εμφανίζονται σε δύο ξεχωριστούς πίνακες το Ιστορικό μεταβολών του Τεχνικού Δελτίου Πράξης και το Ιστορικό μεταβολών καταστάσεων πράξης αντίστοιχα. Στο κάτω μέρος του δελτίου δίνεται δυνατότητα συμπλήρωσης γενικών σχόλιων στο πεδίο Σχόλια καταχώρησης δικαιούχου. Η δημιουργία νέας έκδοσης χρησιμοποιείται για τη δημιουργία τροποποίησης, επικαιροποίησης ή ορθής επανάληψης ενός υπάρχοντος δελτίου. Στη δημιουργία τροποποίησης ενός τεχνικού δελτίου πράξης αυξάνεται η έκδοσή του, ενώ η επικαιροποίηση ή η ορθή επανάληψη αλλάζει η υποέκδοση του δελτίου. Αναλυτικές οδηγίες για τη δημιουργία νέας έκδοσης αναφέρονται στο βίντεο περιβάλλον εργασίας χρήστη. Η διαδικασία της αντιγραφής ενός τεχνικού δελτίου πράξης χρησιμοποιείται όταν επιθυμούμε να δημιουργήσουμε νέο MIS, κάνοντας χρήση ενός υπάρχοντος τεχνικού δελτίου πράξης από το σύστημα. Παραδείγματος χάρη, αν το νέο δελτίο είναι πανομοιότυπο με το παλαιό και απλά τροποποιούνται κάποια σημεία του. Με την αντιγραφή, δημιουργείται νέα πράξη στο σύστημα. Αναλυτικές οδηγίες για τη δημιουργία με αντιγραφή αναφέρονται στο βίντεο περιβάλλον εργασίας χρήστη. Η ενέργεια της αναζήτησης ενός δελτίου είναι ίδια για όλα τα δελτία. Σημειώνεται ότι διαφέρουν μόνο τα κριτήρια αναζήτησης από δελτίο σε δελτίο. Αναλυτικές οδηγίες για την αναζήτηση αναφέρονται στο βίντεο περιβάλλον εργασίας χρήστη. Οι ενέργειες ενός δελτίου σχετίζονται με την κατάσταση του δελτίου, τα δικαιώματα και τις αρμοδιότητες του χρήστη. Ο χρήστης εκτελεί την αναζήτηση και με επιλογή του επιλέχτε στην επιθυμητή γραμμή του πίνακα αποτελεσμάτων ενεργοποιεί αναδυόμενη λίστα με τις ενέργειες, ενεργές και ανενεργές. Παραδείγματος χάριν, σε τεχνικό δελτίο πράξης με κατάσταση υποϋποβολή και για χρήστη δικαιούχο με πλήρη δικαιώματα, εμφανίζονται ενεργές όλες οι ενέργειες του δελτίου. Αντίθετα, με τον ίδιο χρήστη, σε τεχνικό δελτίο πράξης με κατάσταση συγκεκριμένο, εμφανίζονται ενεργές μόνο η εκτύπωση, η επισκόπηση και η επικοινωνία. Όλες οι ενέργειες των δελτίων, εξαιρείται η επικοινωνία, εκτελούνται με την ίδια διαδικασία όπως η υποβολή του τεχνικού δελτίου πράξης που αναφέρεται αναλυτικά στο βίντεο περιβάλλον εργασίας χρήστη. Με την ορθή ολοκλήρωση της συμπλήρωσης του τεχνικού δελτίου πράξης και προκειμένου αυτό να είναι διαθέσιμο για έγκριση στη διαχειριστική αρχή, ο δικαιούχος το υποβάλλει εκτελώντας την ενέργεια υποβολή. Ο δικαιούχος μετά την υποβολή δεν έχει δυνατότητα επεξεργασίας του δελτίου. Σε αυτή την κατάσταση έχει δικαίωμα επισκόπησης και εκτύπωσης. Όταν το δελτίο μπει σε κατάσταση υποεπεξεργασία, δηλαδή ο χρήστης της διαχειριστικής αρχής ξεκινήσει την εργασία του πάνω στο δελτίο, τότε ο δικαιούχος δεν έχει πλέον ούτε δικαίωμα επισκόπησης και εκτύπωσης μέχρι να ενταχθεί ή να απορριφθεί η πράξη, δηλαδή το τούδου που να πάρει κατάσταση εγκεκριμένο ή απορριφθέν αντίστοιχα.